παιδιά, XD Intro Player εδώ και επιτέλους θα κάνουμε το πολύ αναμενόμενο Q&A και μερικές θα απαντήσω και κάποιες ερωτήσεις που μου έχετε κάνει σε άλλα βίντεο. Λοιπόν, δεν θέλω τα νόματα πώς μου τι κάνετε, δεν θέλω. Ωραία, πρώτη ερώτηση που δεν έχουμε πει πολύ. Πώς κάνεις intro? Το Sony Vegas στον υπολογιστή είναι λίγο ακριβό αν το κατεβάσετε. Με αυτό. Είναι λίγο δύσκολο όμως. Ναι. Πόση ώρα σου παίρνει να κάνεις ένα intro? Όταν κάνω κανονικό, να το φτιάξω κάπου 1 ώρα, να το κάνω δηλαδή edit, να του βάλω μουσική μισή ώρα, κάπου 2 ώρες να κάνω και ας πούμε να το ανεβάσω και αυτά. Ωραία, μετά γιατί κάνεις αυτά τα βιντεάκια από το tablet? Γιατί στον υπολογιστή δεν έχω εφαρμογή για record που να διαρκεί τόση ώρα. Τρίτη ερώτηση, πώς αποφάσισες να κάνεις channel με intro? Δεν ξέρω, γιατί είναι πολύ μπερδεμένη η ιστορία και μπορεί να την πω σε άλλο βίντεο. Συνεχίζουμε. Μετά, πώς σου ήρθε το όνομα XD Intro Player? Το XD Intro Player μου ήρθε αστείος και καλά, γιατί στο Minecraft έχω ένα όνομα XD Player. Λέω, αφού με λένε XD Player, να βάλω το intro, θα κάνω intro. Και από τα βίντεο κάποιοι μου ζήτησαν outro και από τα βίντεο έμαθα τι είναι το outro ακριβώς. Δεν ήξερα καν. Ναι, αυτό. Με επόμενη ερώτηση, και λογικά από τις τελευταίες αυτή, δεν μου κάνετε πολλές ερωτήσεις γιατί περίμενε και 2 μέρες μόνο. Πόσα subs πιστεύεις μπορείς να φτάσεις? Κάτι σαν στοίχημα λογικά μου λέει αυτός. Πόσα subs μπορώ να φτάσω ως τη Δευτέρα? Να υπολογίσω. Ως την άλλη Δευτέρα 102. Εκεί λέω. Κάπου εκεί λέω, γιατί έγιναν κάποια πράγματα και λέω ναι, 102 κάπου εκεί ή 100 κάπου εκεί, ναι. Ωραία, αυτά είχα να σας πω, παιδιά. Για το Q&A ήταν μικρό, δεν πειράζει. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη φορά, θα κάνω και room tour. Να τα λέμε την επόμενη φορά και γεια σας.